Ένα κομβική σημασία στο παιχνίδι και για τις δύο ομάδες. Η ΑΕΚ, η οποία προέρχεται από εκτός έδρας ισοπαλιά 0-0 στην Κεσαριανή, από εντός έδρας νίκη 6-0 με το Διαγόρα. Η ομάδα της Θεσσαλονίκης βλέπουμε εδώ την είσοδο των δύο ομάδων. Ο Λουτσιάνο Ντεσόουζα χρησιμοποιεί σήμερα στην ενδεκάδα και τα τρία μεταγραφικά αποκτήματα του χειμώνα, τον Γιώργο Χωριανόπουλο, τον Χάρη Σιλιγαρδάκη αλλά και τον Πέτρο Ζουρούδη. Διαιτής είναι ο Αριστοτέλης Κουτσιάφτης από την Άρτα, 800 περίπου φύλατροι κάτω από βροχή στις εξέδρες του γηπέδου. Πρώτη παλιά για τον Ζουρούδη, θα βγει ο Φιρινίδης, θα απομακρύνει, η Καλοϊνή έχει την μπάλα στην κατοχή της, ένα γέμισμα που θα γίνει πάλι για τον Ζουρούδη. Ωραία η κάθετη πάσα, ο Λεοζίνιο θέλει να την περάσει στην περιοχή, ο Μπεκλιβανίδης θα βγάλει. Στο 43 εδώ ο Λεωνάρντο Λεοζίνιο τη σέντρα, έρχεται από πίσω ωραία ο Μαρσέλο Άλβες Γκοϊρίνια, στέλνει την μπάλα με το κεφάλι στα δίκτυα, πολύ ωραίο γκολ από τον Βραζιλιάνο, εδώ σερβίρει ο Λεοζίνιο, έρχεται ο Μαρσέλο, τη στέλνει στα δίκτυα 1-0 στο 43. Η ΑΕΚ την επανομή εδώ ο σκόρερ στις αγκαλιές του συμπαιδού. Με αυτό το σκορ θα τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Στο δεύτερο η ομάδα του Λουτσιάνου θα μπει δυνατά, φουριόζα, θα χάσει κάποιες ευκαιρίες, θα τις δούμε. Εδώ ο Μαρσέλο αφιερώνει το γκολ στην εξέδρα. Στο 55 εδώ πολύ ωραία η σέντρα. Ο Μανουσάκης για τον Ταραχούλσκι, δεν είναι δυνατό το πλασέ, πέφτει ο Φιρινίδης και μαζεύει. Στο 57 κόρνερ πάλι από τον Μανουσάκη. Εδώ ο Λιμιός, από τους διακριθέντες σήμερα. Η κεφαλιά του Ζουρούδη πάνω στη γραμμή, ο Ιορδάνης Μπεκλιβανίδης. Τέλος παίκτης του Ιωλικού θα απομακρύνει τον κίνδυνο. Η ΑΕΚ αγγίζει το 2-0. Συνεχίζει να έχει τον πρώτο λόγο. Κάθε τι πάσα για τον Ζουρούδη, θα φύγει αυτός στην περιοχή. Ο Φιρινίδης θα πέσει και θα μαζέψει την μπάλα στο 65. Σειρά τώρα των φιλοξενουμένων. Ο Γκέσιος εκτελεί, θα βγει όμως ο Σουλουγάνης και θα μαζέψει. Πάλι επανομή, αλλάζουν οι παίκτες στην μπάλα. Αλμπάντης, με τα πόδια ο Σουλουγάνης. Κάπου η επανομή βγήκε και αυτή να απειλήσει, κάτι που δεν έκανε στο πρώτο ημίχρονο. Στο 80 λεπτό, ο Τζίμις ο Βραστέλης που έχει περάσει ως αλλαγή, κοιτάξτε από το κέντρο, ένα ψιλοκρεμαστό σου βλέπει εκτός θέσης από Φιρινίδη, ο οποίος όμως ενεργεί πάρα πολύ καλά και κρατάει την μπάλα και το σκορ στο 1-0. Μπήκαμε στο 92, ο Χρήστος ο Μίτσης κάνει καθυστέρηση, έχει κίτρινη. Το βλέπει ο διαιτητής, έβγαλε κίτρινη αλλά δεν είδε ότι το έχει σημειώσει από το πρώτο μικρό που είχε κάρτα. Θα του δείξει τώρα την κόκκινη. Η ΑΕΚ θα μείνει με 10 παίκτες στις καθυστερήσεις. Βλέπετε και την καταρακώδη βροχή που πέφτει στο γήπεδο. Διαμαρτύρονται οι παίκτες της ΑΕΚ για την απόφαση του ρέφερη να αποβάλει τον Χρήστο Μίτσι. Το παιχνίδι εκεί θα τελειώσει, θα σφυρίξει ο διαιτητής. 1-0 η ΑΕΚ, μεγάλη νίκη σήμερα το απόγευμα επί της επανομής.